Ζολιά. Δρόμο παίρνει και δρομάκι, μα και πίζα το ποντομάκι. Ξέρει τη δουλειά. Ξέρει τη δουλειά. Από το Ζολιά κι όλο στρατηγούς αλλάζει για να βρει δουλειά. Ατσιανό, θα θέλω κόψιανο και στείλε γρήγορα τα μαύρα μου να βάνω. Τα μέρη όπου δεν έχει καθημερινές και σκόνη. Έπρεπε, λέει, να πιάσουμε τις γραμμές που κρατούσαν έως τότε οι Αρτίνοι από Χιμάρα ως Τεπελέ, λόγω που εκείνοι πολεμούσαν από την πρώτη μέρα συνέχεια και είχαν μείνει σχεδόν οι μισοί και δεν αντέχανε άλλο. Νύχτα πάνω στη νύχτα βαδίζαμε ασταμάτητα, ένας πίσω από τον άλλο, ίδια τυφλή, με κόπο ξεκολλώντας το ποδάρι από τη λάσπη, όπου φορές εκαταβούλιαζε ίσα με το γόνατο. Επειδή το πιο συχνά ψυχάλιζε στους δρόμους έξω, καθώς μες στην ψυχή μας. Και τις λίγες φορές όπου κάναμε στάση να ξεκουραστούμε, μήτε που αλλάζαμε κουβέντα, μόναχα σοβαροί και αμίλητοι, φέγγοντας με ένα μικρό δαδί, μία-μία μοιραζόμασταν τη σταφίδα. Οι φορές πάλι, αν ήταν βολετό, λύναμε βιαστικά τα ρούχα και ξυνόμασταν με λύσα ώρες πολλές, όσο να τρέξουν τα αίματα. Τι μας είχε ανέβει η ψήρα ως το λαιμό, κι ήταν αυτό πιο κι απ' την κούραση ανυποφέρτο. Τέλος, κάποτε ακουγότανε στα σκοτεινά η σφυρίχτρα, σημάδι ότι κινούσαμε, και πάλι σαν τα ζά τραβούσαμε μπροστά να κερδίσουμε δρόμο, πριχού ξημερώσει και μας βάλουνε στόχο τα αερόπλανα. Επειδή ο Θεός δεν κάτεχε από στόχους ή τέτοια, και όπως το είχε συνήθιο του, στην ίδια πάντοτε ώρα ξημέρωνε το φως. Yeah.
Κόσμος, πέρασε την δρόμη, το κρύο και την πίνη. Όχι, είχε μεγάλη περίπτωση υπομονητική στο κρύο, για λίγο σκοταλιές φαγητό. Το κρύο ήταν φτερό, πάγωνε ακόμα και ελέφαντα. Ένας Γερμανός αξιωματικός μοίρασε στο σίδιο, βρίζοντας και φωνάζοντας.